Λοιπόν, εδώ είμαστε Κύρα Παναγιά, φτάσαμε. Έχει εδώ λίγο σκάλι, δεν πειράζει, κουράγιο. Θα έχουμε οδηπορικό Κύρα Παναγιά, εδώ είμαστε. Νομίζω οι εικόνες μιλάνε μόνες τους. Αδερφός Χρήστος παλεύει πίσω. Εμείς εδώ σκύλοι. Πάμε με την ευλογία της Παναγιάς, το έχουμε. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα οδηπορικό του Ευάγγελου Κασταμούλα, και αυτή τη φορά οδηπορικό στην Κύρα Παναγιά. Και θα μου πεις, πού βρίσκεται Βαγγέλη Κύρα Παναγιά? Ένα νησάκι στις Σποράδες απέναντι από την Αλόνισο. Πάμε όμως να το πάρουμε από την αρχή, να δούμε πώς πάμε και μετά θα σας πω τις πληροφορίες. Λοιπόν, για να πάμε στην Κύρα Παναγιά πρέπει να πάμε μέσω Αλονίσου. Και πώς πας Αλόνισο? Αν είσαι Αθήνα, μέσω Εύβοιας, Μαντούδη, Κινάση, περνάς Αλόνισο. Αν είσαι Βόρειος, μέσω Βόλου ή Αγίου Κωνσταντίνου, περνάς Αλόνισο. Και είμαστε στην Αλόνισο. Να πούμε και λίγα λόγια. Ένα μικρό νησάκι, περίπου 25 χιλιόμετρα από τη μία άκρη στην άλλη. Ένα πολύ όμορφο, πολύ ήσυχο και πολύ ξεχωριστό νησάκι που αξίζει να το επισκεφτούμε για καλοκαίρι. Ακούστε με. Αλλά πάμε στο διπορικό μας. 28 χιλιόμετρα από το νησί από το λιμάνι της Αλονίσου, ή 3,5 μίλια από την άκρη της Αλονίσου, βρίσκεται το δικό μας νησάκι, η Κύρα Παναγιά. Και γιατί λέγεται Κύρα Παναγιά? Κύρα Παναγιά λέγεται γιατί έχει πάρει το όνομά του αυτό το νησί, που παλιά είχε άλλα ονόματα, Πελαγονήσι, Αλόνισος, από ένα πολύ ξεχωριστό μοναστήρι που υπάρχει σε μια βουνοπλαγιά, το μοναστήρι της Κύρα Παναγιάς. Το ξεχωριστό αυτό του νησιού είναι το ότι το νησί είναι ιδιοκτησία του μοναστηριού της Μεγίστης Λαύρας που βρίσκεται στο Άγιο Όρος. Το έτος 963 μετά Χριστό, ο Άγιος Αθανάσιος ο Αθωνίτης το αγόρασε από τους Βυζαντινούς αυτοκράτορες και το προσάρτησε στα μοναστήρια της Μεγίστης Λαύρας. Ο λόγος που είχε γίνει αυτή η αγορά τα τότε χρόνια είναι επειδή είχαν την ανάγκη εκτροφή ζώων και να χρησιμοποιούσαν κάποια πράγματα, κάποια είδη από τα ζώα, κάτι που δεν γινότανε και δεν γίνεται ακόμα στο Άγιο Όρος. Οπότε σε αυτό το νησάκι υπήρχαν οικογένειες εκτροφέων και το πρώτο μοναστήρι που χτίστηκε στο λιμάνι του Άγιου Πέτρου, όπου θα δούμε αργότερα άλλαξε για λόγους εκτροφής ζώων. Στη συνέχεια το μοναστήρι μας μεταφέρθηκε στη βουνοπλαγιά που βρίσκεται τώρα σε ένα πάλι μικρό λιμανάκι για λόγους καθαρά νερού. Εκεί που βρισκόταν δεν υπήρχαν πηγές, οπότε τους ήταν πολύ δύσκολο να βρίσκουν νερό, ενώ στη βουνοπλαγιά βρήκαν κάποιες πηγές και είναι πολύ πιο εύκολο να έχουν νερό και είναι πολύ σημαντικό αυτό το κομμάτι. Αλλά πάμε τώρα στα σημαντικά. Πώς πάμε στην Κύρα Παναγιά? Οι τρόποι είναι δύο και κλείνουμε στο δεύτερο συνήθως. Ο πρώτος τρόπος είναι με φουσκωτό, αν έχουμε βάρκα δεν το συζητάω, αλλά αλλιώς πρέπει να μισθώσουμε κάποιο φουσκωτό που συνήθως τα λεφτά είναι πάρα πολλά, 400 με 500 ευρώ. Απ' την άλλη υπάρχει ο Γοργόνα Κρούσης, ο κύριος γνωστός και μοναδικός Μπάκης, ο οποίος παίρνει κόσμο από την Αλόνισο, κάνει μια μικρή πανέμορφη εκδρομούλα με πολύ ωραία περιήγηση και ιστορία για την Αλόνισο, τις Σποράδες, την Κύρα Παναγιά, τις Φώκες, το θαλάσσιο πάρκο, ένα από τα πιο ξεχωριστά θαλάσσια πάρκα στην Ελλάδα βρίσκεται και εκεί, ανήκει η Κύρα Παναγιά.
λόγω της φώκιας μονάχους και άλλων ειδών, σπάνιων ειδών, και σας πάει απέναντι. Συνήθως η διάρκεια είναι 3 ώρες μέχρι να φτάσουν. Να σημειώσω εδώ ότι απαγορεύεται, δεν γίνεται να διαμείνει στο μοναστήρι εκτός την περίοδο του πανηγυριού στο γενέθλιο της Θεοτόκου 3 Σεπτεμβρίου, 3-4 Σεπτεμβρίου, όπου γιορτάζει το μοναστηράκι και σπέβδει αρκετός κόσμο να βοηθήσει, να καθαρίσει, να προσκυνήσει, να ευχαριστήσει την Παναγία μας για όσα του παρέχει. Οπότε μόνο τότε μπορεί να μείνουμε, ή μπορούμε κάλλιστα να πάμε σε μια ημερήσια εκδρομή, να προσκυνήσουμε αν βρεθούμε στην Αλόνησο, ή μπορούμε να το κάνουμε όπως εμείς, να πούμε ένα ευχαριστώ στην Παναγία για όσα μας προσφέρει. Πάμε στο μοναστηράκι. Στο μοναστηράκι ζουνε 2 γέροντες, ο γέροντας ο Νούφριος και ο πατήρ Χαρίτωνας, 2 πολύ ξεχωριστές και χαρισματικές μορφές, δεν ξέρω πώς να το πω, αν βρεθείτε και τους γνωρίσετε θα καταλάβετε. Κάποια πράγματα δεν μπορούν να περιγραφτούν, αλλά αξίζει να πάτε να προσκυνήσετε, να μιλήσετε λίγο με τους γέροντες και θα νιώσετε την ευλογία μέσα σας. Οι γέροντες εκεί στο μοναστήρι ασχολούνται με κλίματα, βγάζουν μοναδικό κρασάκι, κόκκινο κρασί, απίστευτο, μιλάμε, μέλι, πανέμορφο, λάδι, τι να πω τώρα για το λάδι, εγώ πήρα 2-3 μπουκάλια, μοναδικό λάδι. Τώρα, τι θα δούμε μες στο μοναστήρι? Φυσικά την μοναδική εικόνα της Κυραπαναγιάς, η οποία δημιουργήθηκε για το συγκεκριμένο μοναστήρι και νησί, μια πολύ ξεχωριστή εικόνα. Θα δούμε το παλιό ιοτρίβι που χρησιμοποιούσαν οι μοναχοί για να βγάζουν λάδι. Πρέπει να επισκεφτούμε όπως το λέω, το μπαλκόνι του Αιγαίου, ένα μοναδικό μέρος. Είμαστε εδώ στην Κυραπαναγιά, στις Σποράδες, με θέα του Αιγαίου Πέλαγος, σε ένα πολύ ξεχωριστό σημείο, όπως λέω, να δούμε λίγο εδώ, μπαλκόνι του Αιγαίου, εδώ, ένα πολύ ήσυχο, πολύ ευλογημένο και πολύ ξεχωριστό μέρος. Σίγουρα αν βρεθείτε Σποράδες, Κιάθο, Σκύρο, Αλόνησο και τα σκηνικά, οφείλουμε μία επίσκεψη και ένα κεράκι στην Κυραπαναγιά μας, και πιστέψτε με, οι γέροντες εδώ είναι πολύ ξεχωριστοί. Στην άκρη της κορυφής, στο τέλος του μοναστηριού, όπου η θέα είναι μοναδική, η θέα είναι αυτό που λέμε, χορταίνει τα μάτια σου, χορταίνει την ψυχή σου, αυτή η ησυχία, το πέλαγος, δεν ξέρω, αν καταφέρουμε και πάμε στο γενέθλιο της Θεοτόκου, μιλάμε, όπως λέω, επαναφόρτιση, ευλογία, δεν μπορώ να το περιγράψω. Στην Κυραπαναγιά έχουμε 2 λιμάνια, τον Άγιο Πέτρο και ένα μοναδικό ακόμα λιμάνι που αξίζει να το επισκεφτούμε. Το άλλο λιμάνι λέγεται ο Πλανήτης. Και γιατί λέγεται ο Πλανήτης? Είναι ένα από τα 5 πιο ασφαλή και μεγάλα φυσικά λιμάνια στη Μεσόγειο, το οποίο, όπως θα κλέψω αυτή την ατάκα από τον κύριο Μπάκη, όπως λένε και οι ναυτικοί,
εκεί κοιμούνται απλά και λιτά με το σόβρακό τους. Και θα γελάσετε τώρα γιατί το λέω. Γιατί άμα ρωτήσετε ένα ναυτικό θα σας πει ότι πάντα κοιμάται με τα ρούχα για να είναι έτοιμος για ό,τι συμβεί. Ενώ στον πλανήτη δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Το μόνο πρόβλημα είναι ότι μπορείς να μπεις με οποιοδήποτε καιρό, αλλά δεν μπορείς να βγεις αν έχει νοτιάδες. Γιατί είναι τόσο στενό το πέρασμα που χωράει μόνο ένα καράβι, αλλά είναι σαν ένας άλλος πλανήτης. Νομίζω τα είπα όλα για το μοναστήρι της Κύρα Παναγιάς. Μακάρι να μπορούσα να σας περιγράψω αυτό που έφερα μαζί μου από την ευλογία που πήρα από το μοναστήρι, από την Παναγία μας, από τους γέροντες. Αξίζει. Εσείς που πάτε σε μοναστήρια στο Άγιο Όρος, που πιστεύετε αρκετά να επισκεφτείτε την Κύρα Παναγιά, να ανάψετε το κεράκι σας, να μιλήσετε με τους γέροντες, να νιώσετε την ενέργεια. Δεν συζητάω αν καταφέρετε να πάτε 3-4 Σεπτεμβρίου γενέθλιο της Θεοτόκου στο πανηγύρι, μεγάλη ευλογία. Ελπίζω να μην σας κούρασα. Άλλο ένα οδηπορικό έφτασε στο τέλος. Ελπίζω να απολαύσατε τις εικόνες, τα βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ. Εύχομαι η Παναγιά να μας ευλογεί. Κύριε Λέησο.